Καρδιά. Πώς την επηρεάζουν? Δουλειά, άσκηση στη ζέστη. Η σωματική καταπώνηση στη ζέστη έχει αυξημένες απαιτήσεις από την καρδιά, η οποία χτυπά πιο γρήγορα και πιο δυνατά για να δροσίσει το σώμα. Η ζέστη μπορεί να είναι σκληρή για την καρδιά, ιδίως όταν κάποιος καταπονείται σωματικά ή γυμνάζεται. Αυτό οφείλεται στο ότι η καρδιά παίζει σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση της εσωτερικής θερμοκρασίας του σώματος. Και ο πρόσθετος φόρτος από τη σωματική καταπώνηση αυξάνει τις απαιτήσεις από το καρδιαγγειακό σύστημα. Όπως εξηγεί ο Dr. Michael Crowhorn, αθλητικός φυσιολόγος στη Cleveland Clinic, η σωματική καταπώνηση και η άσκηση στη ζέστη αυξάνουν τον φόρτο στην καρδιά. Έχει βρεθεί ότι πως κάθε αύξηση της εσωτερικής θερμοκρασίας του σώματος κατά 1 βαθμό, αυξάνει κατά 10 τους παλμούς της καρδιάς ανά λεπτό. Η αύξηση αυτή είναι σημαντική και ασκεί τεράστιες πιέσεις στην καρδιά, λέει.